Οι ήρωες της ελληνικής μυθολογίας πρωταγωνιστούν εδώ και αιώνες στις διηγήσεις των λαών. Όλοι τους πραγματοποίησαν σπουδαία κατορθώματα, παρότι δεν είχαν όλοι το ίδιο κίνητρο. Κάποιοι το έκαναν για να προστατέψουν τον τόπο τους, άλλοι για να εξηλαιωθούν για αμαρτίες του παρελθόντος και άλλοι επειδή ήθελαν να μιμηθούν προγενέστερους ήρωες. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε 3 από τους μεγαλύτερους ήρωες της ελληνικής μυθολογίας, αλλά πριν ξεκινήσουμε να πω ότι αν σας αρέσουν βίντεο που αφορούν την αρχαία Ελλάδα και θέλετε να στηρίξετε την προσπάθεια που κάνω εδώ πέρα, μπορείτε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι. Έτσι με βοηθάτε εντελώς δωρεάν να συνεχίσω να φτιάχνω βίντεο για εσάς. Ξεκινάμε! Ο Περσέας είναι ένας από τους σημαντικότερους ήρωες της ελληνικής μυθολογίας και ήταν γιος του Δία και της Δανάης. Στην αρχαία πόλη του Άργους βασιλεύει ένας βασιλιάς, ο Ακρίσιος, ο οποίος είχε οτιδήποτε επιθυμούσε: πλούτο, αγάπη από τους υπηκόους του, καλή φήμη και καλή σύζυγο. Αυτό που δεν είχε όμως ήταν ένας διάδοχος, ένας γιος για να κληρονομήσει το θρόνο του. Αφού δεν μπορούσε να αποκτήσει γιο, αποφάσισε να πάει στο μαντίο των Δελφών για να πάρει χρησμό για το πώς θα μπορούσε να αποκτήσει τον πολυπόθητο διάδοχο. Η Πυθία του ανακοινώνει ότι θα αποκτήσει μία κόρη, τη Δανάη, και από αυτήν έναν εγγονό, ο οποίος θα κληρονομήσει το θρόνο του. Ο Ακρίσιος δεν πρόλαβε να χαρεί, καθώς αμέσως μετά η Πυθία του ανακοινώνει επίσης ότι αυτός ο εγγονός θα φέρει το τέλος του. Κατά μία άλλη εκδοχή, ο Ακρίσιος όταν πήγε στο μαντίο των Δελφών είχε ήδη αποκτήσει τη Δανάη. Όπως και να έχει πάντως, ο Ακρίσιος, επιστρέφοντας στο Άργο στεναχωρημένος, αποφάσισε να κάνει κάτι δραστικό για να μην επιτρέψει την επαλήθευση του χρησμού. Η Δανάη μεγάλωσε και έγινε μια πάρα πολύ όμορφη κοπέλα και ο Ακρίσιος αποφάσισε κατά μία εκδοχή να την κλείσει σε ένα υπόγειο δωμάτιο ή κατά μία άλλη εκδοχή σε ένα ψηλό πύργο, τον οποίο φρουρούσαν στρατιώτες του. Μέσα στον πύργο υπήρχαν μόνο η Δανάη και η παραμάνα της. Αυτή θα ήταν η ζωή της Δανάης από εδώ και πέρα. Ωστόσο φαίνεται ότι ο Ακρίσιος δεν είχε καταλάβει ότι δεν μπορούσε να αλλάξει τη μοίρα. Ο Δίας, γοητευμένος από την ομορφιά της Δανάης, την ερωτεύτηκε. Άλλωστε αυτή ήταν η δουλειά του Δία, να ερωτεύεται συνέχεια. Ο Δίας, παίρνοντας τη μορφή χρυσής βροχής, γλίστρισε μέσα στον πύργο και έτσι ήρθε σε επαφή με τη Δανάη. Από αυτή την περίεργη ένωση, όπως συμβαίνει συνήθως στη μυθολογία, γεννήθηκε ο Περσέας, ο ήρωας του σημερινού βίντεο. Όταν ο Ακρίσιος έμαθε για την ύπαρξη του Περσέα, πανικοβλήθηκε. Δεν μπορούσε όμως ο ίδιος να δώσει τέλος στη ζωή της Δανάης και του Περσέα. Έτσι αποφάσισε να τους κλείσει σε ένα μεγάλο κουτί και να τους ρίξει στη θάλασσα. Με αυτόν τον τρόπο η Δανάη και ο Περσέας έφυγαν μακριά από το Άργος και έφτασαν στη Σέριφο. Εκεί τους βρήκε ένας ψαράς ονόματι Δείκτης, ο οποίος τους πήρε στο σπίτι του και τους έκανε μέλη της οικογένειάς του. Ο Περσέας μεγάλωσε στο σπίτι του Δείκτη και έγινε ένα δυνατό παλικάρι. Και κάπου εδώ αρχίζουν οι δοκιμασίες για τον νεαρό ήρωα. Η Σέριφος είχε έναν άπλιστο και ανάξιο βασιλιά, τον Πολυδέκτη, ο οποίος από καιρό επιθυμούσε να κάνει τη Δανάη γυναίκα του. Η αντίσταση όμως τόσο της ίδιας όσο και του Περσέα ήταν μεγάλο εμπόδιο για τον Πολυδέκτη. Έτσι ο Πολυδέκτης σκαρφίστηκε έναν τρόπο για να βγάλει τον Περσέα από το δρόμο του. Οργάνωσε ένα συμπόσιο για τον υποτιθέμενο γάμο του με μια πριγκίπισσα, την Υποδάμια, και ζήτησε από κάθε κάτοικο του νησιού να του προσφέρει ως δώρο ένα ωραίο άλογο. Ο Περσέας όμως ήταν ένας φτωχός ψαράς και δεν είχε σε καμία περίπτωση ένα τέτοιο δώρο για να προσφέρει. Έτσι ο Πολυδέκτης βρήκε την ευκαιρία να του ζητήσει κάτι άλλο σαν δώρο. Ζήτησε το κεφάλι της Μέδουσας. Η Μέδουσα ήταν ένα φοβερό τέρας, μια γοργόνα που κατοικούσε σε μια άγνωστη γη. Είχε φίδια για μαλλιά και μια ματιά από την οποία κανείς μέχρι τότε δεν είχε καταφέρει να ξεφύγει. Όποιος κοίταζε τη Μέδουσα στα μάτια γινόταν πέτρα μονομιάς. Ο Περσέας δέχτηκε τη δοκιμασία. Πώς θα μπορούσε όμως να επιτύχει σε αυτή την αποστολή? Ο Περσέας φεύγει από τη Σέριφο. Δεν είναι όμως προετοιμασμένος για αυτό που πρόκειται να αντιμετωπίσει. Δεν έχει όπλα, δεν έχει καν ιδέα πού να ψάξει για να βρει τη Μέδουσα. Τότε είναι που θα πάρει τη βοήθεια που χρειάζεται. Εμφανίζονται μπροστά του η Αθηνά και ο Ερμής, οι οποίοι του δίνουν τον απαραίτητο εξοπλισμό και τις πληροφορίες που χρειάζεται για να αντιμετωπίσει τη Μέδουσα.
Ο Περσέας παραλαμβάνει την περικεφαλαία του Άδη, μια περικεφαλαία που θα μπορούσε να τον κάνει αόρατο. Επίσης παίρνει ένα μαγικό σάκο, στον οποίο θα έβαζε το κεφάλι της Μέδουσας. Επίσης ο Ερμής του δίνει φτερωτά σανδάλια, τα οποία θα τον πήγαιναν στον προορισμό που ήθελε. Η Αθηνά του δίνει μια στραφτερή ασπίδα, μέσα από την οποία θα μπορούσε να βλέπει την αντανάκλαση της Μέδουσας για να αποφύγει να την κοιτάξει τα μάτια. Και τέλος, παραλαμβάνει ένα ειδικό σπαθί, το μόνο που θα μπορούσε να διαπεράσει το δέρμα της Μέδουσας. Κατά μια άλλη εκδοχή, την περικεφαλαία του Άδη, τα φτερωτά σανδάλια και το μαγικό σάκο του τα έδωσαν οι νύμφες, στις οποίες έφτασε μετά από προτροπή της Αθηνάς και του Ερμή. Όπως και να έχει πάντως, μόνο ένα πράγμα μένει για τον Περσέα να μάθει: την τοποθεσία στην οποία βρίσκεται η Μέδουσα. Εδώ η Αθηνά και ο Ερμής δεν μπορούν να τον βοηθήσουν. Του υποδεικνύουν όμως έναν άλλο προορισμό, στον οποίο βρίσκονται κάποια πλάσματα που ξέρουν που βρίσκονται οι γοργόνες. Αυτά τα πλάσματα είναι οι Γραίες, 3 αδελφές των Γοργόνων, οι μόνες που ήξεραν τον τόπο διαμονής τους. Ήταν αποκρουστικά πλάσματα, 3 γριές με μόνο ένα μάτι και ένα δόντι, τα οποία αντάλλαζαν μεταξύ τους. Ο Περσέας ήξερε ότι αρκούσε μόνο μια γρήγορη κίνηση για να πάρει το μάτι και να αναγκάσει έτσι τις Γραίες να του πουν τη μυστική τοποθεσία. Έτσι και έγινε. Την ώρα που η μία έδινε το μάτι στην άλλη για να κοιτάξει και αυτή τον Περσέα, ο ήρωας εκμεταλλεύτηκε την ευκαιρία, άρπαξε το μάτι και έτσι δεν άφησε άλλη επιλογή στις Γραίες παρά να του πουν τον τόπο που έμενε η Μέδουσα. Αφού έμαθε και αυτό, ο Περσέας πέταξε με τα φτερωτά σανδάλια και έφτασε στο λιμέρι της Μέδουσας. Το μέρος αυτό ήταν γεμάτο αγάλματα πολεμιστών που είχαν αποτύχει πριν τον Περσέα. Ο Περσέας, πολύ προσεκτικός, πλησιάζοντας τη Μέδουσα, βλέποντας μέσα από την αστραφτερή ασπίδα, με μια γρήγορη κίνηση τη ρίχνει κάτω ακέφαλη με το ειδικό σπαθί. Πολύ γρήγορα, χωρίς να κοιτάζει, βάζει το κεφάλι στον ειδικό σάκο και ετοιμάζεται να φύγει. Οι 2 αδερφές της Μέδουσας είναι έτοιμες να το επιτεθούν. Ο Περσέας όμως δεν θα είχε νόημα να πολεμήσει μαζί τους, καθώς αυτές ήταν αθάνατες. Στο μεταξύ, από το αίμα της Μέδουσας, το οποίο χύθηκε στον ωκεανό, ξεπήδησε ο Πήγασος, το μυθικό φτερωτό άλογο. Ο Περσέας καβάλεσε τον Πήγασο και έτσι έφυγαν με ασφάλεια. Στο δρόμο της επιστροφής, ο Περσέας βλέπει μια κοπέλα δεμένη σε ένα βράχο στη μέση της θάλασσας. Την πλησιάζει και τη ρωτάει ποια είναι και για ποιο λόγο βρέθηκε εκεί. Αυτή η κοπέλα είναι η πριγκίπισσα Ανδρομέδα, η κόρη του βασιλιά Κηφαία και της Κασιόπης. Η Κασιόπη είχε προκαλέσει την οργή του Ποσειδώνα, καθώς ισχυρίστηκε ότι η κόρη της ή κατά μία άλλη εκδοχή ακόμη και η ίδια ήταν πολύ πιο όμορφες από τις Νηριείδες, τις κόρες του Ποσειδώνα. Ο Ποσειδώνας ως τιμωρία έστειλε το Κήτος, ένα φοβερό θαλάσσιο τέρας, για να καταστρέψει το βασίλειο του Κηφαία. Προκειμένου ο Ποσειδώνας να σταματήσει το Κήτος, απέτησε να του προσφέρουν ως θυσία την Ανδρομέδα. Ο Περσέας κατάλαβε έτσι ότι η Ανδρομέδα ήταν εντελώς αθώα και ότι έπρεπε να τη σώσει. Περίμενε εκεί υπομονετικά ώσπου να εμφανιστεί το Κήτος και μόλις αυτό εμφανίστηκε έτοιμο να τους καταβροχθήσει, ο Περσέας προέτρεψε την Ανδρομέδα να κλείσει τα μάτια και έβγαλε από το μαγικό σάκο το κεφάλι της Μέδουσας. Μόλις το Κήτος αντίκρισε το κεφάλι, μεταμορφώθηκε σε ένα τεράστιο βράχο. Ο Περσέας έτσι σώζει την Ανδρομέδα και μαζί με τον Πήγασο παίρνουν το δρόμο της επιστροφής για τη Σέριφο, γιατί ο Περσέας έχει ακόμα ένα πρόσωπο να σώσει, τη μητέρα του. Κατά την απουσία του Περσέα στο μεταξύ, ο Πολυδέκτης προσπαθούσε να πείσει τη Δανάη να γίνει γυναίκα του. Μετά από πολλές αποτυχημένες προσπάθειες, άρχισε να την απειλεί με τη ζωή της. Την κατάλληλη στιγμή όμως φτάνει ο Περσέας. Ο ήρωας ισχυρίζεται ότι πέτυχε στην αποστολή του και ότι ο Πολυδέκτης έπρεπε να αφήσει ήσυχη τη μητέρα του. Φυσικά αυτός δεν πείθεται και απαιτεί από τον Περσέα να του δείξει το κεφάλι της Μέδουσας. Ο Περσέας λέει στη μητέρα του και στην Ανδρομέδα να μην κοιτάξουν και βγάζει από το σάκο για άλλη μια φορά το κεφάλι της Μέδουσας. Μόνο μιας ο Πολυδέκτης και όλοι του οι στρατιώτες γίνονται πέτρες. Η Σέριφος έχει απαλλαγεί από αυτό τον ανάξιο βασιλιά. Ο Περσέας είναι πλέον ήρωας. Θέλει όμως να κάνει και κάτι άλλο. Να γυρίσει στην πατρίδα του το Άργος και να συμφιλωθεί με τον παππού του. Πριν από αυτό όμως, ο Περσέας ευχαριστεί τον Ερμή και την Αθηνά, η οποία παίρνει το κεφάλι της Μέδουσας και το βάζει στην ασπίδα της. Άλλωστε η Μέδουσα, πριν γίνει αυτό το φοβερό τέρας, υπήρξε η αίρια του ναού της Αθηνάς.
Ο Ποσειδώνας ήθελε να την κάνει δική του παρά τη θέλησή της. Κι έτσι η Μέδουσα απευθύνθηκε για βοήθεια στην Αθηνά, η οποία τη μετέτρεψε σε αυτό το φρικτό πλάσμα. Κατά μία άλλη εκδοχή, η Μέδουσα ήταν πάντα αυτό το τέρας. Όπως και να έχει πάντως, ο Περσέας παίρνει τη Δανάη και την Ανδρομέδα και επιστρέφουν στο Άργος. Εκεί συμφιλιώνεται με τον παππού του. Είναι όμως ήρωας και μετά από λίγο καιρό διεξάγονται αγώνες προς τιμήν του. Στο αγώνισμα της δισκοβολίας, ο Περσέας πετάει το δίσκο, ο οποίος κατά ένα περίεργο τρόπο αλλάζει εντελώς κατεύθυνση και χτυπάει τον Ακρίσιο στο κεφάλι. Ο βασιλιάς του Άργους πέφτει, δεν έχει τις αισθήσεις του και ο χρησμός επαληθεύεται. Ο Περσέας έβγαλε αληθινή την πυθία παρότι δεν είχε καμία τέτοια πρόθεση. Έζησε όμως χαρούμενος τα υπόλοιπα χρόνια και απέκτησε πολλούς απογόνους με την Ανδρομέδα. Ο Βελερεφόντης είναι ένας από τους μεγαλύτερους ήρωες της ελληνικής μυθολογίας και έμεινε γνωστός κυρίως εξαιτίας του κατορθώματός του να νικήσει τη Χήμερα. Πώς κατόρθωσε όμως ο Βελερεφόντης να επιτελέσει αυτό τον άθλο? Για αρχή θα μεταφερθούμε στην αρχαία Κόρινθο, εκεί που βασιλεύει ο Γλάφκος. Ο γιος του Γλάφκου και πρίγκιπας της περιοχής, ο Ιππώνος, έχει μόλις βάλει τέλος στη ζωή ενός άντρα. Ο άντρας αυτός λεγόταν Βέλερος. Στο εξής λοιπόν, ο Ιππώνος δεν θα ονομάζεται Ιππώνος, αλλά Βελερεφόντης. Κάτω από αυτές τις συνθήκες, ο Ιππώνος ως Βελερεφόντης πλέον αναγκάζεται να εγκαταλείψει την πατρίδα του. Θα αναζητήσει στέγη λίγο νοτιότερα, στην Τύρινθα, όπου βασιλεύει ο βασιλιάς Πρήτος. Ο Πρήτος τον υποδέχεται θερμά, διοργανώνει γιορτή για να τον καλωσορίσει και το συστήνει σε όλη την αυλή του και στη γυναίκα του, τη βασίλισσα Στενέβεια. Και κάπου εδώ τα πράγματα αρχίζουν να περιπλέκονται. Μια νύχτα, και ενώ όλοι είχαν κοιμηθεί, ο Βελερεφόντης θα δεχτεί μια αναπάντεχη επίσκεψη στο δωμάτιό του. Είναι η βασίλισσα Στενέβεια, η οποία επιθυμεί να περάσει τη νύχτα μαζί του. Ο Βελερεφόντης όμως ήταν ένας έντιμος νέος. Την έδιωξε από το δωμάτιό του, καθώς δεν θα μπορούσε σε καμία περίπτωση να προδώσει την εμπιστοσύνη, την καλοσύνη και τη φιλοξενία που έδειξε σε αυτόν ο βασιλιάς Πρήτος. Επειδή όμως και στην αρχαιότητα η καλοσύνη και η εντιμότητα δεν τη χάνουν πάντα ανταμοιβής, λίγες ώρες αργότερα και ενώ έχει ξημερώσει, ο Βελερεφόντης θα βρει μπελάδες. Η Στενέβεια τον κατηγορεί μπροστά σε όλους ότι προσπάθησε να την αποπλανήσει. Φυσικά, ποιος θα μπορούσε να αμφισβητήσει τα λεγόμενα της βασίλισσας και ποιος θα μπορούσε να πιστέψει το Βελερεφόντη, ειδικά με το παρελθόν το οποίο το συνόδευε. Ο Πρήτος είναι εξοργισμένος. Δεν μπορεί όμως ο ίδιος να τιμωρήσει το Βελερεφόντη, καθώς παραμένει φιλοξενούμενός του και οι άτυποι κανόνες της φιλοξενίας δεν επέτρεπαν σε κάποιον να βλάψει το φιλοξενούμενό του. Αποφασίζει λοιπόν να βρει έναν άλλο τρόπο. Στέλνει το Βελερεφόντη στη Λυκία, εκεί όπου βασιλεύει ο Ιωβάτης, ο πατέρας της Στενέβειας. Του δίνει επίσης και μια επιστολή για να την παραδώσει στον Ιωβάτη. Ο Ιωβάτης θα υποδεχθεί και αυτός θερμά το Βελερεφόντη. Οργανώνει και αυτός γιορτή προς τιμήν του, αλλά κάποια στιγμή διαβάζει την επιστολή. Η επιστολή έγραφε για αυτό το οποίο υποτίθεται πως επιχείρησε να διαπράξει ο Βελερεφόντης και ότι ο Πρήτος ζητούσε την τιμωρία του. Και ο Ιωβάτης ωστόσο δεν μπορούσε να τιμωρήσει ο ίδιος τον Βελερεφόντη, καθώς φοβόταν τις συνέπειες. Ο Ιωβάτης αποφασίζει λοιπόν να αναθέσει στο Βελερεφόντη μια επικίνδυνη αποστολή. Τον προστάζει να νικήσει ένα φοβερό τέρας, τη Χήμερα, η οποία προξενούσε πολλά προβλήματα στην περιοχή. Αυτό το φοβερό πλάσμα είχε γεννηθεί από τον Τυφώνα και την Έχιδνα. Είχε κεφάλι λιονταριού, σώμα κατσίκας και ουρά φιδιού. Από τα στόματα του τέρατος έβγαιναν φλόγες και κανείς δεν μπορούσε να αναμετρηθεί μαζί του. Ο Βελερεφόντης όμως δεν ήταν καθόλου τρομαγμένος. Πίστευε ότι αυτή ήταν η ευκαιρία του να αποκαταστήσει το όνομά του και να πάρει και αυτό στη θέση του ανάμεσα στους ήρωες. Κατά μία εκδοχή, ο Βελερεφόντης συμβουλεύτηκε έναν μάντη, ο οποίος του είπε πως ο μόνος τρόπος να νικήσει τη Χήμερα ήταν να επιτεθεί από ψηλά. Για να το πετύχει αυτό υπήρχε μόνο ένας τρόπος: να δαμάσει και να καβαλήσει το μυθικό φτερωτό άλογο, τον Πήγασο. Ο Βελερεφόντης πίστεψε πως ήρθε η ώρα. Ήρθε η ώρα να μιμηθεί το πρότυπό του, τον ήρωά του, τον Περσέα. Δεν είχε όμως ιδέα πού μπορεί να βρίσκεται ο Πήγασος. Άλλοι έλεγαν ότι κατοικούσε στον Ελικόνα μαζί με τις Μούσες. Ο Βελερεφόντης όμως έψαξε τη γύρω περιοχή, αλλά δεν βρήκε τίποτα. Απογοητευμένος και κουρασμένος, κάθισε να ξεκουραστεί.
Τότε παρουσιάστηκε μπροστά του η Αθηνά, η οποία επρόκειτο να τον βοηθήσει όπως έκανε και με τον Περσέα. Του δίνει χρυσά χαλινάρια με τα οποία θα μπορούσε να δαμάσει τον Πήγασο και τον πληροφορεί για το πού βρίσκεται. Ο Πήγασος σύμφωνα με την Αθηνά βρισκόταν στις πηγές της Πυρήνης. Πράγματι εκεί τον βρήκε ο Βελερεφόντης και αφού τον δάμασε ξεκίνησαν για το λιμέρι της Χήμερας. Μόλις πλησίασαν το τέρας αυτό άρχισε να βγάζει φλόγες, ο Πήγασος όμως κατάφερε να τις αποφύγει. Κατά μία εκδοχή ο Βελερεφόντης μπόρεσε να νικήσει τη Χήμερα, καθώς ο Πήγασος άρχισε να τη σφυροκοπάει με τα πόδια του και ο Βελερεφόντης βρήκε μια ευκαιρία να την τρυπήσει με το δόρυ του. Κατά μία άλλη εκδοχή, το δόρυ του Βελερεφόντη δεν μπορούσε να διαπεράσει το σκληρό δέρμα του τέρατος. Έτσι, μετά από προτροπή της Αθηνάς, στερέωσε ένα μεγάλο κομμάτι μόλιβδο στην άκρη του δώρατός του και όταν βρήκε την κατάλληλη στιγμή το κάρφωσε μέσα στο στόμα της Χήμερας. Από τις φλόγες που έβγαιναν από το στόμα του τέρατος, ο μόλιβδος έλειωσε, κύλησε στο λαιμό του τέρατος και έτσι πνίγηκε. Σε κάθε περίπτωση, ο Βελερεφόντης αναδείχθηκε νικητής σε αυτή τη μάχη. Χαρούμενος για το κατόρθωμά του, επέστρεψε στο παλάτι του βασιλιά Ιωβάτη για να αναγγείλει τα χαρμόσυνα νέα. Ο Βελερεφόντης πέτυχε και άλλα κατορθώματα. Κατατρόπωσε τους Όλυμους, ένα λαό ο οποίος δημιουργούσε πολλά προβλήματα στην περιοχή, καθώς και τις Αμαζόνες. Άλλοι πάλι λένε ότι αυτά τα κατορθώματα έγιναν πριν αντιμετωπίσει ο Βελερεφόντης τη Χήμερα. Όπως και να έχει πάντως, μετά από όλους αυτούς τους άθλους, ο Βελερεφόντης είναι ήρωας, ενώ κανείς πλέον δεν πίστευε ή δεν έδινε σημασία στην πονηρή πλεκτάνη που του έστησε η Σθενέβεια. Το όνομα του Βελερεφόντη αποκαταστάθηκε και ο Ιωβάτης τον πάντρεψε με μία από τις άλλες κόρες του. Έτσι ο Βελερεφόντης δεν είναι πλέον μόνο ήρωας, αλλά και διάδοχος του θρόνου της Λυκίας. Αυτό όμως δεν ήταν αρκετό για τον ήρωά μας. Ο Βελερεφόντης πίστευε ότι η θέση του δεν ήταν ανάμεσα στους θνητούς και ότι έπρεπε να βρίσκεται στον Όλυμπο. Έτσι αποφάσισε να καβαλήσει για άλλη μία φορά τον Πήγασο και να φτάσει στον Όλυμπο. Ο Δίας, προσβεβλημένος από την υπερηφάνεια του ήρωα, τον γκρέμισε με ένα κεραυνό. Ο Βελερεφόντης πέφτει στη γη, είναι όμως ζωντανός. Δεν μπορεί να δει όμως πια, ούτε να περπατήσει καλά. Έτσι πια, κουτσός και χωρίς να έχει το φως του, αναγκάζεται να περιπλανιέται, πληρώνοντας τη ματαιοδοξία του. Δεν ξέρουμε αν άξιζε ο Βελερεφόντης μια τέτοια κατάληξη, ειδικά μετά από το φοβερό άθλο να νικήσει τη Χήμερα, από την οποία προήλθε η Σφίγγα και το φοβερό λιοντάρι της Νεμέας που νίκησε ο Ηρακλής, αλλά αυτό ήταν το άδοξο τέλος του Βελερεφόντη. Στην πόλη της Αθήνας βασιλεύει ο Αιγαίας, ο οποίος παρά τις προσπάθειές του δεν μπορούσε να αποκτήσει διάδοχο. Έτσι αποφάσισε να επισκεφτεί το μαντίο των Δελφών, όπου η Πυθία του έδωσε ένα χρησμό τον οποίο δεν μπορούσε να ερμηνεύσει. Επιστρέφοντας στην Αθήνα, ο Αιγαίας σκέφτηκε να επισκεφτεί τον φίλο του και βασιλιά της Τριζίνας, τον Πιτθέα, ο οποίος το φιλοξένησε. Ο Αιγαίας ανέφερε το χρησμό στο βασιλιά της Τριζίνας, ο οποίος αφού τον κατάλαβε έθεσε σε εφαρμογή το εξής σχέδιο. Μέθησε τον Αιγαία για να περάσει τη νύχτα με την κόρη του, την Έθρα, αποσκοπώντας έτσι να γίνει παππούς του διαδόχου του Αθηναϊκού θρόνου. Το επόμενο πρωί, όταν ο Αιγαίας συνήλθε από το μεθύσι και κατάλαβε τι είχε συμβεί, έβαλε την Έθρα να του υποσχεθεί ότι αν αποκτούσε απόγονό του θα το μεγάλωνε κρυφά και δεν θα το αποκάλυπτε την καταγωγή του. Επίσης, έκρυψε κάτω από ένα μεγάλο βράχο τα σανδάλια και το σπαθί του, λέγοντας στην Έθρα ότι όταν μεγαλώσει αρκετά ο διάδοχός του ώστε να μπορεί να σηκώσει το βράχο, να τον προτρέψει να πάει στην Αθήνα να του δείξει τα αντικείμενα αυτά και να μείνει μαζί του. Πράγματι, από τον Αιγαία και την Έθρα γεννήθηκε ο ήρωας του σημερινού βίντεο, ο Θησέας, ο οποίος μεγάλωσε στην Τριζίνα. Ο Θησέας ονειρευόταν να γίνει μεγάλος ήρωας όπως ο Ηρακλής, ο οποίος κάποια στιγμή πέρασε από την Τριζίνα και φιλοξενήθηκε στο παλάτι του βασιλιά Πιτθέα. Κατά μία άλλη εκδοχή, ο Ηρακλής πέρασε από την Τριζίνα και στάθηκε κάπου να ξεκουραστεί βγάζοντας τη Λεοντή. Αντικρίζοντας το δέρμα του φοβερού λιονταριού της Νεμέας, όλοι τράπηκαν σε φυγή, όλοι εκτός από τον νεαρό Θησέα. Αυτό ήταν το πρώτο δείγμα της ανδρείας για την οποία θα διακρινόταν στη συνέχεια ο Θησέας. Τα χρόνια περνάνε και ο Θησέας μεγαλώνει, αρκετά ώστε να εκπληρώσει το πεπρωμένο του. Υπό το βλέμμα της μητέρας του κατάφερε να σηκώσει το βράχο και να βρει αυτά τα οποία είχε κρύψει ο Αιγαίας. Αμέσως η μητέρα του μίλησε για την πραγματική του καταγωγή και τον προέτρεψε να πάει στην Αθήνα για να γνωρίσει τον πατέρα του.
Η Έθρα τον προέτρεψε να πάει στην Αθήνα δια θαλάσσης. Ο Θησέας όμως προτίμησε να πάει από την ξηρά. Ήξερε ότι στο δρόμο για την Αθήνα υπήρχαν πάρα πολλοί ληστές, τους οποίους θα μπορούσε να νικήσει και να πάρει κι αυτός μια θέση ανάμεσα στους ήρωες. Έτσι ο Θησέας ακολούθησε το δύσκολο δρόμο της ξηράς για να βρεθεί κοντά στον πατέρα του. Ο πρώτος άθλος πραγματοποιήθηκε κοντά στην Επίδαυρο, εκεί όπου ο Θησέας συνάντησε τον Περιφήτη, γνωστό και ως Κορινίτη, από το σιδηρό ρόπαλο το οποίο χρησιμοποιούσε για να εξοντώνει τους διαβάτες. Ο Θησέας, αφού πάλεψε μαζί του, κατόρθωσε να αρπάξει το ρόπαλο και να τον ρίξει κάτω με αυτό. Στη συνέχεια, στον ισθμό της Κορίνθου συνάντησε τον Σύνη, τον Πτιοκάμπτη, δηλαδή αυτόν τον οποίο λύγιζε πεύκα. Ο Σύνης είχε πάρει αυτό το παρατσούκλι, καθώς συνήθιζε να σχίζει τους διαβάτες στα δύο ανάμεσα σε δύο λυγισμένα πεύκα. Ο Θησέας πάλεψε και με αυτόν και τον έβαλε να υποστεί αυτό το οποίο είχαν υποστεί όλοι οι προηγούμενοι διαβάτες. Όχι πολύ μακριά από εκείνη την περιοχή, ο Θησέας νίκησε ένα φοβερό αγριόχειρο, ο οποίος έκανε μεγάλες καταστροφές στην περιοχή. Συνεχίζοντας το δρόμο του, στις λεγόμενες Σκυρονίδες πέτρες, αντιμετώπισε τον ομώνυμο ληστή, το Σκύρονα. Ο Σκύρονας ζητούσε από τους περαστικούς να του πλύνουν τα πόδια, και καθώς εκείνοι ήταν σκυμμένοι, τους κλωτσούσε και τους έριχνε σε ένα γκρεμό όπου τους έτρωγε μια τεράστια χελώνα. Ο Θησέας αντιλήφθηκε το σχέδιο του Σκύρονα, τον οποίο έριξε στον γκρεμό, πραγματοποιώντας έτσι ακόμα έναν άθλο. Προχωρώντας στην Ελευσίνα, ο Θησέας πάλεψε και με τον Κερκίωνα. Αυτός ο φοβερός παλαιστής έσφιγγε πάρα πολύ δυνατά τους διαβάτες και έθετε τέλος στη ζωή τους, χτυπώντας το κεφάλι τους στη γη. Ο τελευταίος άθλος πριν φτάσει ο Θησέας στην Αθήνα πραγματοποιήθηκε στον Κηφισό, εκεί όπου εξόντωσε τον Πολυπίμονα, ο οποίος είναι ευρύτερα γνωστός ως Προκρούστης. Ο Προκρούστης εξαπατούσε τους διαβάτες, προσφέροντάς τους ξεκούραση στο κρεβάτι του, και αν ο διαβάτης ήταν αρκετά ψηλός ώστε δεν χωρούσε στο κρεβάτι, έκοβε ό,τι περίσσευε. Αν πάλι ήταν πολύ κοντός, τον τραβούσε με βασανιστικό τρόπο μέχρι να ταιριάξει στο κρεβάτι του. Ο Θησέας όμως πάλεψε μαζί του και μετά από σκληρή μάχη έθεσε τέλος στη ζωή και αυτού του ληστή. Μετά από όλα αυτά τα καταρθώματα, ο Θησέας φτάνει στην Αθήνα. Η φήμη του όμως έχει φτάσει πολύ νωρίτερα από εκείνον και ο Αιγαίας είναι ενθουσιασμένος. Θέλει να υποδεχθεί θερμά και να φιλοξενήσει αυτό το σπουδαίο ήρωα που γλίτωσε την Αττική από τόσο επικίνδυνους ανθρώπους. Ο Θησέας δεν αποκάλυψε αμέσως στον πατέρα του ποιος ήταν. Η γυναίκα του Αιγαία όμως, η Μύδια, είχε καταλάβει ποιος πραγματικά ήταν ο Θησέας και ανησυχούσε ότι ο Θησέας θα έπαιρνε τη διαδοχή αντί για το γιο της. Έτσι έπεισε τον Αιγαία ότι ο Θησέας ήταν επικίνδυνος και ότι θα έπρεπε να βγει από τη μέση. Κατά μία εκδοχή, η Μύδια έβαλε δηλητήριο στην κούπα από την οποία θα έπινε ο Θησέας. Όταν έγινε πρόποση προς τιμήν του και ο Θησέας σηκώθηκε, ο Αιγαίας είδε το σπαθί και έτσι αναγνώρισε το γιο του. Κατά μία άλλη εκδοχή, η Μύδια έβαλε δηλητήριο στη μερίδα φαγητού από την οποία θα έτρωγε ο Θησέας. Όταν ο Θησέας έβγαλε το σπαθί του για να κόψει το κρέας, ο Αιγαίας αναγνώρισε το ξύφος, πέταξε μακριά το φαγητό, αγκάλιασε το γιο του και αμέσως διέταξε να απομακρυνθεί η Μύδια από το παλάτι του. Αιγαίας και Θησέας πλέον είναι πολύ χαρούμενοι που βρήκαν ξανά ο ένας τον άλλον. Αυτό όμως δεν θα κρατούσε για πολύ. Ο Μίνωας, ο βασιλιάς της Κρήτης, είχε χάσει το γιο του εξαιτίας των Αθηναίων. Έτσι κήρυξε πόλεμο εναντίον τους, τον οποίο και νίκησε. Ως ποινή των Αθηναίων όρισε κάθε 9 χρόνια 7 νέοι Αθηναίοι και 7 νέες Αθηναίες από τις πιο πλούσιες οικογένειες να στέλνονται στην Κρήτη και να κατασπαράζονται από το Μινόταυρο, ένα φοβερό πλάσμα το οποίο ζούσε μέσα στο Λαβύριθο, στο ανάκτορο της Κνωσού. Κατά μία άλλη εκδοχή, αυτή η εισφορά ήταν ετήσια. Σε κάθε περίπτωση όμως, ο Θησέας αποφάσισε να πάει και αυτό στην Κρήτη για να θέσει τέλος στην απειλή του Μινόταυρου. Φυσικά και ο Αιγαίας δεν μπορούσε να συμφωνήσει. Ο Θησέας όμως ήταν αποφασισμένος. Προτού σαλπάρουνε, ο Αιγαίας έκανε με τον Θησέα μία συμφωνία. Αν ο Θησέας επέστρεφε νικητής, θα έπρεπε να αλλάξει τα πανιά του από μαύρα σε λευκά. Αν το πλήρωμα όμως επέστρεφε χωρίς αυτόν, τα πανιά θα παρέμεναν μαύρα. Για να γνωρίζει ο Αιγαίας ποιο ήταν το αποτέλεσμα της αποστολής πριν φτάσει το πλοίο στη στεριά. Ο Θησέας λοιπόν φτάνει στην Κρήτη και πηγαίνει στο ανάκτορο του βασιλιά Μίνωα. Εκεί γνωρίζεται με την κόρη του Μίνωα, την Αριάδνη, η οποία τον ερωτεύεται αμέσως και αποφασίζει να τον βοηθήσει. Τα αισθήματα ήταν αμοιβαία και ο Θησέας υποσχέθηκε στην Αριάδνη ότι αφού νικούσε το Μινόταυρο θα επέστρεφαν μαζί στην Αθήνα και θα παντρευόντουσαν. Η Αριάδνη του έδωσε ένα κουβάρι κλωστή, το λεγόμενο μύτο της Αριάδνης.
Ο Θησέας θα έδαινε την άκρη έξω από το λαβύρινθο και θα ξετύλιγε αργά το κουβάρι καθώς περπατούσε. Έτσι, αφού νικούσε το Μινόταυρο, θα μπορούσε να ακολουθήσει τη γλωστή και να βρει το δρόμο του έξω από το λαβύρινθο. Πράγματι έτσι έγινε. Ο Θησέας μπήκε στο λαβύρινθο όπου τον περίμενε το φοβερό τέρας, πάλεψε μαζί του και κατόρθωσε να τον νικήσει. Αυτός ήταν και ο σπουδαιότερος άθλος του Θησέα. Το ίδιο βράδυ, κρυφά από όλους, με την Αριάδνη και τους υπόλοιπους Αθηναίους, ο Θησέας, θριαμβευτής, σάλπαρε με το πλοίο του για να γυρίσει στην Αθήνα. Κατά την επιστροφή τους, ωστόσο, έκαναν μια στάση στην Άξο. Κατά μια εκδοχή, στο όνειρο του Θησέα εμφανίστηκε ο Διόνυσος, ο οποίος του είπε ότι έπρεπε να φύγουν από το νησί χωρίς την Αριάδνη, η οποία ήταν γραφτό να μείνει εκεί και να γίνει γυναίκα του. Κατά μια άλλη εκδοχή, ο Διόνυσος απλά έκλεψε την Αριάδνη και ο Θησέας δεν μπορούσε να κάνει τίποτα. Έτσι δυστυχισμένος, σάλπαρε ξανά με το πλοίο του για την Αθήνα. Ο πόνος όμως για την απώλεια της αγαπημένης του ήταν τόσο μεγάλος που ξέχασε την υπόσχεση που είχε δώσει στον πατέρα του. Ο Αιγαίας παρακολουθούσε τη θάλασσα περιμένοντας να δει το πλοίο να φτάνει με λευκά πανιά. Το πλοίο που αντίκρισε όμως είχε μαύρα πανιά, καθώς όπως είπαμε ο πόνος του Θησέα τον έκανε να ξεχάσει να αλλάξει τα πανιά του. Αντικρίζοντας αυτό το θέαμα, ο Αιγαίας με απερίγραπτο πόνο στην καρδιά του έπεσε από το Σούνιο. Από το θλιβερό αυτό γεγονός πήρε το όνομά του το Αιγαίο Πέλαγος, προς τιμή του βασιλιά της Αθήνας. Ο πόνος ήταν μεγάλος και για το Θησέα, καθώς μέσα σε λίγες μέρες έχασε την αγαπημένη του αλλά και τον πατέρα του. Ανακηρύχθηκε βασιλιάς της Αθήνας και πραγματοποίησε και άλλες επιτυχίες. Κατέλαβε τη Μεγαρίδα και στη συνέχεια νίκησε τις Αμαζόνες, οι οποίες είχαν εκστρατεύσει κατά της Αττικής. Επίσης, κατατρόπωσε και τους Κεντάβρους και για όλα αυτά τα ιστορικά κατορθώματα έμεινε στην ιστορία σαν ένας από τους μεγαλύτερους ήρωες της ελληνικής μυθολογίας. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like και να το κοινοποιήσετε, πατήστε το κουμπάκι που λέει εγγραφή και το καμπανάκι και τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο, να είστε όλοι καλά.